Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα βιντεάκι και για τη σειρά EcoMap Ultra 2. Συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε ένα Ultra 2 102 SV. Να πούμε ότι όπως και η προηγούμενη σειρά EcoMap Ultra 1 βγαίνει και αυτός με δύο διαφορετικές οθόνες. Η μία είναι στις 10 inches, η άλλη είναι στις 12 inches. Οι διαφορές τώρα της προηγούμενης σειράς με την σειρά EcoMap Ultra 2 είναι ότι στην προηγούμενη σειρά στο GPS ναι μεν είχαμε ένα δέκτη που μπορούσε να κάνει ανανέωση θέση 10 φορές το δευτερόλεπτο και αυτός μπορούσε ταυτόχρονα να διαβάσει δύο συστήματα, δηλαδή είτε τον GPS και το GLONASS το ρωσικό, είτε το GPS και το Galileo το Ευρωπαϊκό Σύστημα Δορυφόρων. Τώρα πλέον στην καινούργια σειρά, όπως και στα EcoMap USD 2, 92 και 72, έχουμε τη δυνατότητα να μπορεί το μηχάνημα ναι μεν να έχει έναν δέκτη 10 Hz το δευτερόλεπτο, εντάξει, δηλαδή ανανέωση στις θέσεις 10 φορές το δευτερόλεπτο, αλλά πλέον μπορεί το μηχάνημα να δουλέψει 4 διαφορετικά συστήματα δορυφόρων ταυτόχρονα και όλα αυτά σε πολλές συχνότητες. Δηλαδή μπορεί να δουλέψει το GPS, το κλασικό, το GLONASS, το ρωσικό όπως είπαμε, το Galileo, το ευρωπαϊκό και το κινέζικο, και όλα αυτά όπως είπαμε σε πολλές συχνότητες. Αυτό όσον αφορά το GPS, το plotter δηλαδή, τις διαφορές που έχει η προηγούμενη σειρά από την καινούρια. Τώρα, οι διαφορές στο βυθόμετρο. Το βυθόμετρο παραμένει η ισχύ του στα 600W. Είναι ένα μηχάνημα που είναι φτιαγμένο και κατασκευασμένο για να μπορεί να δουλέψει τους GT αισθητήρες, δηλαδή συγκεκριμένα GT51, GT23, GT15 που είναι 600W, να τους δουλέψει στο μέγιστο. Επίσης στο βυθόμετρο, όπως θα δούμε, να πούμε ότι το μενού, όπως και στα EcoMap τα USD τα 2, το μενού έχει έρθει πιο κοντά στο μενού των GPS Map, δηλαδή ουσιαστικά το μενού όλες οι ρυθμίσεις που έχουν τα GPS Map υπάρχουν και στα EcoMap USD 2 και EcoMap Ultra 2. Τουλάχιστον, αν όχι όλες, οι περισσότερες που μας αφορούν άμεσα στο βυθόμετρο είναι διαθέσιμες και στη σειρά πλέον EcoMap. Επίσης να πούμε ότι στα EcoMap Ultra 2 έχουμε τη δυνατότητα χειρισμού του μηχανήματος από ένα tablet ή από ένα κινητό μέσω της εφαρμογής Active Captain, κάτι που δεν το είχαμε στο προηγούμενο μοντέλα. Και αυτό μας διευκολύνει ούτως ώστε να μπορούμε να τραβήξουμε κάποια screenshot από το κινητό και να μείνουν στο κινητό, είτε να γράψουμε κάποιο βίντεο της οθόνης, δηλαδή αυτό που βλέπουμε στην οθόνη, να το κάνουμε καταγραφή μέσω της εφαρμογής Active Captain από την επιλογή Help και να το κατεβάσουμε, να μείνει δηλαδή το βίντεο αυτό να μείνει πλέον στο κινητό μας τηλέφωνο ή στο tablet και όχι στην κάρτα του μηχανήματος, αν κάναμε δηλαδή καταγραφή από το μενού του μηχανήματος. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο το μενού του σαν εξερεύνηση και να δούμε το τι διαφορετικό έχει. Λοιπόν, στην πρώτη σελίδα πατάμε, όπως ξέρουμε, με το νέο περιβάλλον, πατάμε τις τρεις τελείες, το μενού δηλαδή ουσιαστικά, και μας βγάζει το απολαβή. Εδώ πέρα καλό είναι να το έχουμε στο αυτόματο υψηλό. Για ποιο λόγο? Ουσιαστικά το αυτόματο υψηλό είναι η κοινή αποδεκτή λύση. Γιατί το μηχάνημα στα 30 μέτρα δεν θα δουλέψει στο αυτόματο υψηλό, θα δουλέψει ένα ποσοστό της απολαβής του επί της 100 όσο κρίνει εκείνο, δηλαδή όσο κρίνει ο επεξεργαστής του, ότι ξέρεις, εγώ στα 30 μέτρα για να έχω την καλύτερη αποτύπωση θα πρέπει τον gain, την απολαβή δηλαδή, να την έχω στο 30% του αυτόματου υψηλού, στο 30%, στο 32%, στο 33%. Αν όμως εγώ θέλω να επέμβω στην απολαβή και να το βάλω στο χειροκίνητο, θα πω εκεί που λέει απολαβή, θα πάω στην μπάρα επί της 100 και ανάλογα είτε θα ανεβάσω, αν θέλω να δω κάτι παραπάνω που ναι μεν βλέπω μια εικόνα στο αυτόματο υψηλό, αλλά εγώ θέλω να δω κάτι παραπάνω, είτε να κατεβάσω, να χαμηλώσω, ούτως ώστε να μπορώ να διακρίνω
κάτι που θα υπάρχει πάνω στο βυθό πιο εύκολα σε σχέση με το αν το έχω στο αυτόματο υψηλό. Αυτή πάνω κάτω είναι και η λειτουργία της απολαβής. Δηλαδή, είτε θα τη δουλέψουμε στο αυτόματο υψηλό, που ουσιαστικά θα μας καλύψει από τα 5 μέτρα μέχρι τα 400-500 μέτρα ανάλογα πώς θα πάμε, γιατί στα 5 μέτρα ναι μεν είναι στο αυτόματο υψηλό, αλλά όπως είπαμε και προηγουμένως, το μηχάνημα δεν θα δουλέψει στο 80% ή στο 90% ή στο 100% για να αποτυπώσει αυτό που πρέπει να δείξει στην οθόνη, δηλαδή αυτό που βλέπει ο αισθητήρας εκείνη τη στιγμή, απλά θα κανονίσει να χρησιμοποιήσει ένα ποσοστό επί της 100, ούτως ώστε να δώσει την καλύτερη αποτύπωση στο αυτόματο υψηλό. Είτε στο αυτόματο μεσαίο είτε στο αυτόματο χαμηλό. Απλά όταν το βάλουμε αυτόματο μεσαίο ή αυτόματο χαμηλό, αυτομάτως οι πιο ασθενέστερες πληροφορίες δεν θα εμφανιστούν στην οθόνη, θα έχουν φιλτραριστεί. Δηλαδή, όπως βλέπουμε τώρα είμαστε στο 54%, όταν το πάω στο αυτόματο υψηλό θα δείτε ότι θα γεμίσει η οθόνη με πληροφορίες. Είμαστε στον demo βέβαια, όταν είμαστε στη θάλασσα, αυτό μπορείτε να το κάνετε ένα πείραμα, δηλαδή να βάλω στο αυτόματο χαμηλό, να δω πώς θα μου δείξει στα 10 μέτρα, στα 50 μέτρα ας πούμε, να βάλω στο αυτόματο μεσαίο, να δω τι θα δω στο αυτόματο μεσαίο, είτε να περάσω μετά στο αυτόματο υψηλό για να δω τι ακριβώς και πόσο περισσότερα πράγματα και περισσότερες πληροφορίες θα μου περάσει στην οθόνη στο αυτόματο υψηλό. Αυτός έχει να κάνει την απολαβή. Πάμε τώρα να δούμε και τις υπόλοιπες, όπως ξέρουμε συχνότητα ανάλογα τον αισθητήρα που έχουμε. Εδώ πέρα στον demo είμαστε υψηλό chirp, που ουσιαστικά είναι κάποιος αισθητήρας GT52, GT56 που είναι υψηλού chirp αισθητήρες, δουλεύουν από 140 μέχρι 240 kHz. Τώρα αν έχουμε έναν GT51 ή έναν GT23 που δουλεύει από 80 μέχρι 160, θα έχουμε το αντίστοιχο, αντί για υψηλό θα γράφει μεσαίο chirp ή GT51, ένα από τα δύο. Τώρα, στην επιλογή συχνότητες έχουμε και μια λειτουργία που λέγεται διαχείριση συχνοτήτων. Όταν πατήσω εγώ το διαχείριση συχνοτήτων και πάω στο νέα προεπιλογή, θα μου δώσει ένα πληκτρολόγιο με αριθμούς που θα μπορώ να επιλέξω ανάμεσα στις διαθέσιμες συχνότητες που έχει ο αισθητήρας. Και όπως βλέπουμε, στο συγκεκριμένο αισθητήρας έχει από 140 μέχρι 240. Ο GT51 θα έχει από 80 μέχρι 160. Ο GT15 θα έχει από 85 μέχρι 165. Ο GT23 θα έχει πάλι και αυτός από 80 μέχρι 160. Γράφοντας μια συχνότητα, ας πούμε ότι θα βάλουμε τη 220, πατάμε τέλος και έχει περάσει αυτή η συχνότητα. Εντάξει, γυρίζουμε πίσω, πάμε στο συχνότητα, επιλέγουμε το 220 ή όποια άλλη συχνότητα έχουμε επιλέξει εμείς ότι θέλουμε να δουλέψει το μηχάνημα, και όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή δουλεύει στα 220 kHz. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε παρακάτω και πάμε στο πλάτος δέσμης. Το πλάτος δέσμης τι είναι? Ουσιαστικά είναι κάποιες προεπιλεγμένες συχνότητες με την αντίστοιχη γωνία εκπομπής. Δηλαδή βλέπουμε ότι στο πλάτος συχνότητα, το πλάτος δέσμης στις 220 μοίρες είναι στις 220 kHz στις 17 μοίρες. Αν το πάω στο chirp θα πάει στις 19 μοίρες. Αν το κατεβάσω και το πάω στην 174, σαν προεπιλεγμένη συχνότητα είναι στις 20 μοίρες, και αυτό ανάλογα όσο κατεβάζω τόσο μεγαλώνει η διάμετρο του αισθητήρα, όπως θα δείτε. Πήγε 4,2 τώρα, στα 22, και όταν πάμε στα 24 θα πάει στο 4,4 μέτρα, και όταν πάμε στο 16 αυτομάτως θα πέσει στα 2,6 μέτρα. Ουσιαστικά δηλαδή όσο ανεβαίνω σε συχνότητα κλείνει ο κόνος μου, η διάμετρο του κόνου και γενικά η γωνία εκπομπής του αισθητήρα, και όσο κατεβαίνω σε συχνότητα και πάω δηλαδή στην πιο δυνατή συχνότητα, τόσο μεγαλώνει και η γωνία εκπομπής, άρα μεγαλώνει και η διάμετρο του κόνου ανάλογα το βάθος. Όπως είπαμε, τη διάμετρο μπορούμε να τη δούμε μέσα στο μπαλμό. Είναι ο αριθμός ο οποίος είναι κάτω-κάτω. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε και να πάμε στο zoom, το οποίο όπως ξέρουμε το ενεργοποιούμε, είτε τον ενεργοποιούμε και θα μας βγει, στην αρχή βγαίνει το παράθυρο της μεγένθησης, εντάξει, και μετά όταν πάμε λειτουργία θα μας βγάλει το αυτόματο, δηλαδή ζουμάρω, με ακολουθά όλο το παράθυρο του zoom μέχρι κάτω, μέχρι όσο βάθος πάω, δηλαδή έχω επιλέξει να βλέπω τα 20 μέτρα, αυτά τα 20 μέτρα θα με ακολουθούν από τα 20 μέτρα μέχρι τα
300-400 ανάλογα, 500 όσο πάει ο καθένας. Το μη αυτόματο που πάλι είναι το ίδιο με το αυτόματο, δηλαδή έχω ζουμαρισμένο μια συγκεκριμένη περιοχή, κάποια συγκεκριμένα μέτρα, αλλά θα πρέπει το πλαίσιο του zoom να το μετακινώ εγώ ανάλογα με το βάθος, δηλαδή να το μετακινώ χειροκίνητα, πατώντας πάνω στην οθόνη, ανεβάζοντας ή κατεβάζοντας το παράθυρο στην οθόνη, κάνοντας scroll δηλαδή στην οθόνη, μπορούμε να ανεβάσουμε ή να κατεβάσουμε το παράθυρο ανάλογα στην περιοχή που μας ενδιαφέρει. Μετά είναι η μεγένθηση, όπως είπαμε, το τετραγωνάκι δηλαδή, που μπορεί να μεγενθύνει συγκεκριμένο σημείο, όπως βλέπετε βγήκε τώρα το τετραγωνάκι, εγώ θέλω να μεγενθύνω εδώ κάτω, θα πάει μέσα σε συγκεκριμένο σημείο, ή θέλω να πάω να το μετακινήσω και να το πάω σε όλη την οθόνη για να δω σε ποιο σημείο θέλω να δω, ας πούμε κάτι, θέλω να δω αυτά τα τρία ψάρια, κλείνοντας. Και η τελευταία λειτουργία είναι το κλείδωμα βυθού. Το κλείδωμα βυθού τι είναι? Κάνει ουσιαστικά αντιστρέφει την κλίμακα βάθους με το 0 προς τα κάτω, και από το 0 έχοντας σαν αναφορά το πυθμένα σαν 0, μπορούμε από εκεί και πάνω να προσθέσουμε κάποια μέτρα. Δηλαδή θέλουμε να βλέπουμε 5 μέτρα πάνω από το βυθό, 10 μέτρα πάνω από το βυθό, 15 μέτρα πάνω από το βυθό. Θα βλέπουμε το συγκεκριμένο εστιασμένο σημείο, δηλαδή το 0 κάτω μέχρι 15 μέτρα πάνω από το βυθό, ή μέχρι 10 ή μέχρι 20 ανάλογα όσο θα επιλέξει ο καθένας. Πατώντας λοιπόν το κλείδωμα βυθού θα μας βγάλει το διάστημα. Πατώντας το διάστημα θα πάμε είτε κάτω είτε πάνω, δηλαδή όσο κάνω εγώ προς τα κάτω, βλέπετε ότι του δίνω εντολή ότι και καλά θα βλέπεις από το 0 μέχρι τα 6 μέτρα. Όταν θέλω να δώσω και παραπάνω, να του δώσω δηλαδή περιθώριο να μου διαβάσει περισσότερο πάνω από το βυθό, δηλαδή να μου πάει στα 35 μέτρα, θα μου βλέπει από το 0 μέχρι τα 35 μέτρα πάνω από το βυθό και ούτω καθεξής. Λοιπόν, πάμε πίσω, να απενεργοποιήσουμε το zoom, να το βάλουμε στο αυτόματο. Πίσω, λοιπόν, η εμβέλεια όπως ξέρουμε είναι η κλίμακα βάθους, εντάξει, είτε αυτόματα είτε χειροκίνητα. Αν σε περίπτωση, όπως έχουμε ξαναπεί, μας χάσει το βυθό το μηχάνημα, δεν κάνουμε ούτε επαναφορά ρυθμίσεων, ούτε ανοίγουμε και κλείνουμε το μηχάνημα, απλά χειροκίνητη επιλογή της κλίμακας βάθους, είμαστε στα 50 μέτρα, το πάμε στα 60-70 μέτρα και θα το βρει κατευθείαν. Στην περίπτωση που έχει μείνει κάποια φυσαλίδα, γιατί όπως ξέρουμε έστω και μια φυσαλίδα αέρα να μείνει κάτω από τον αισθητήρα, θα έχει κάποιο θέμα να μας διαβάσει σωστά το βυθό. Λοιπόν, πάμε και πίσω και θα πάμε στο μετάδοση. Μετάδοση τι είναι? Κλείνουμε και ανοίγουμε τη μετάδοση του αισθητήρα. Αυτό αν έχουμε το μηχάνημα έξω από τη θάλασσα, δηλαδή έχουμε τη βάρκα έξω και έχουμε το μηχάνημα πάνω, θέλουμε να το ανοίξουμε για να δούμε κάποια ρύθμιση, να δούμε κάτι, να πάρουμε κάποιο στίγμα και γενικά να επεξεργαστούμε λίγο το μηχάνημα. Όπως μπούμε στο βυθόμετρο, θα πατήσουμε τις τρεις παύλες, το μενού δηλαδή, θα πάμε στο μετάδοση, θα το βάλουμε ανενεργό και μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέμε, δεν έχει κάποιο πρόβλημα ο αισθητήρας. Μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέμε. Βέβαια, αργότερα όταν το κλείσουμε, ξαναπατάμε μετάδοση ενεργό και συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάμε στο ρύθμιση sonar, το οποίο έχει την ταχύτητα κύλησης, όπως ξέρουμε είναι από το 0 μέχρι το 10. Εντάξει, συνήθως το επιλέγουμε από το 5 μέχρι το 6. Ταχύτητα κύλησης. Δεν προτιμούμε να τη βάλουμε στο αυτόματο. Γιατί όταν βάλω εγώ την ταχύτητα κύλησης στο αυτόματο, το μηχάνημα θα διαβάσει την ταχύτητα που θα πάρει από τον GPS, από το δίκτυο του GPS, για να μπορέσει να μου δώσει μια ταχύτητα κύλησης στην οθόνη, ούτως ώστε να έχω ένα ανανεούμενο γράφημα συνέχεια. Αυτό όταν είμαστε ακίνητοι, δηλαδή αν έχω μια ηλεκτρική άγκυρα και θέλω και είμαι σταματημένος πάνω από ένα σημείο, πρακτικά δεν έχω κίνηση από τον GPS, το μηχάνημα δεν θα διαβάσει κίνηση του σκάφους μέσω των GPS, οπότε το γράφημα θα περνά τόσο πολύ αργά που ακόμα και ψάρια να έχω από κάτω δεν θα μου το αποτυπώσει σαν οψίδες, απλά σαν τελείες, γιατί θα δείχνει συνέχεια στο ίδιο σημείο και θα είναι σταματημένο. Οπότε θέμε να υπάρχει η ταχύτητα κύλησης στο χειροκίνητο. Οπότε από το 5 μέχρι το 6 είναι μια καλή ταχύτητα για να δουλέψει το μηχάνημα μας. Λοιπόν, πάμε πίσω και πάμε στο απόρριψη θορύβου, που εδώ τι γίνεται? Εδώ, όπως ξέραμε στην προηγούμενη σειρά ECOMAP Ultra και στα ECOMAP, είτε τα UHD είτε τα Plus,
Στην απόρριψη θορύβου ήταν η παρεμβολή, η ήχη επιφανείας και το TVG. Η παρεμβολή, όπως ξέρουμε, είναι παράσιτα για παρεμβαλλόμενους ήχους, γενικά για τα παράσιτα δηλαδή. Το TVG είναι ένα φίλτρο το οποίο θα μας καθαρίσει την επιφάνεια θα μας καθαρίσει από την επιφάνεια και προς τα κάτω, ανάλογα το επίπεδο που θα το επιλέξουμε. Τα επίπεδα του είναι ανενεργό, χαμηλό, μεσαίο και υψηλό. Εντάξει, θα μας καθαρίσει την επιφάνεια και κάτω, αλλά τι θα κάνει? Ένα ψάρι το οποίο είναι στα 10 μέτρα, είμαστε στα 100 μέτρα, ένα ψάρι το οποίο είναι στα 10 μέτρα από τον αισθητήρα, από την επιφάνεια δηλαδή, που είναι ας πούμε 1 κιλό, και ένα ψάρι το οποίο είναι στα 50 μέτρα από την επιφάνεια και είναι πάλι του ίδιου μεγέθους, ουσιαστικά ανοίγοντας το TVG στο χαμηλό μέχρι τα 100 μέτρα γύρω στο χαμηλό, θα έχουμε μια ίδια αποτύπωση. Το ένα ψάρι δηλαδή που είναι στα 10 μέτρα με ένα ψάρι που είναι στα 50 μέτρα, οι δύο μεγέθους θα έχουν την ίδια αποτύπωση. Επίσης, εφόσον θα μου καθαρίσει το επιφανειακό ρεύμα, είναι πολύ πιο εύκολο να διακρίνω κάποιους στόχους οι οποίοι κρύβονται μέσα σε αυτή τη στήλη του επιφανειακού ρεύματος. Αυτό όσον αφορά το TVG. Τώρα, στην σειρά EcoMap Ultra 2 έχει προσθεθεί, όπως βλέπουμε, το χρωματικό όριο, το οποίο τι είναι? Ουσιαστικά εδώ μπορώ να το δουλέψω το χρωματικό όριο, να το συνδυάσω μάλλον μαζί με την παρεμβολή. Τι θα κάνω? Θα ανοίξω την παρεμβολή στο χαμηλό που είναι η μέση κατάσταση του αποδεκτού ορίου, γιατί δεν πρόκειται να χάσω κάτι και δεν θα έχω ηλεκτρικά παράσιτα. Και μπορώ, όπως θα δείτε εδώ, δουλεύοντας λέει πάνω και κάτω, ανεβάζοντας προς τα πάνω την μπάρα, εντάξει, προσοχή τώρα, θα δείτε ότι αρχίζει και κόβει τα πιο αδύνατα χρώματα. Ουσιαστικά άμα το πάμε πάνω θα κρατήσει μόνο το πορτοκαλί και το κόκκινο. Όσο πιο κάτω το πάω, τόσο περισσότερα χρώματα ασθενέστερα θα αρχίσει να μου βγάλει. Αν θέλω να καθαρίσω την εικόνα μου, το πιο σωστό και αποδεκτό είναι να το πάω κάπου εκεί που αρχίζει να αλλάζουν τα πρώτα χρώματα, να αποφύγω δηλαδή αυτό το συγκεκριμένη παλέτα που βλέπουμε, αυτό το μπλε που ουσιαστικά δεν θα μου το βγάλει, γιατί το μπλε και το φόντο, οπότε ναι, δεν θα έχω τόσο μεγάλη αντίθεση. Εντάξει. Αν έχω βέβαια μια άσπρη, την κίτρινη παλέτα ή το κλασικό λευκό μαύρο ας πούμε, απλά θα κόψω τα πιο ασθενέστερα χρώματα, ούτως ώστε τα πιο ασθενέστερα χρώματα δεν με ενδιαφέρουν, οπότε αυτό που είναι να δω, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, ακόμα και στη μέση που το έχω πάει, ακόμα και πιο μικροί στόχοι φαίνονται. Τώρα κάποιο χιονάκι, κάποια μικροπαράσιτα, αυτά μπορεί να μου το κόψει το χρωματικό όριο για να μην πειράξω καθόλου την παρεμβολή και να χάσω στόχους. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά το χρωματικό όριο. Λοιπόν, και πάμε και στην εξομάλυνση. Η εξομάλυνση τι είναι? Η εξομάλυνση είναι ένα ακόμα φίλτρο το οποίο μπορεί να μου εξομαλύνει την εικόνα όσον αφορά τα παράσιτα. Δηλαδή, ναι μεν μπορεί να τα βλέπω στον παλμό, αλλά όσο ανεβάζω την εξομάλυνση, τόσο πιο καθαρή θα φαίνεται η εικόνα. Όμως, εδώ προσοχή, δεν πρέπει να το παρακάνουμε. Δηλαδή, ουσιαστικά την εξομάλυνση κανονικά θα πρέπει να τη δουλέψουμε στο ανενεργό. Αλλά όταν τη δουλέψουμε στο χαμηλό, θα μας καθαρίσει αρκετά την εικόνα από παράσιτα και από μικροοργανισμούς, πάντα σε συνδυασμό με τα υπόλοιπα φίλτρα που αναφέραμε προηγουμένως, ούτως ώστε να έχω μια πιο καθαρή εικόνα και να μπορώ να έχω πιο ευδιάκριτους στόχους. Λοιπόν, πάμε πίσω και να πάμε στο επόμενο που είναι η εμφάνιση. Εδώ τι γίνεται τώρα? Στην εμφάνιση είναι κλασικά όπως είναι και στα υπόλοιπα μηχανήματα, είτε είναι GPS Map, είτε είναι EcoMap, είτε είναι Strike. Ουσιαστικά η εμφάνιση έχει να κάνει με το συνδυασμό χρωμάτων. Ναι μεν επιπλέον σε σχέση με τα Striker, όπως ξέρουμε, είτε EcoMap είναι UHD, είτε UHD 2, είτε EcoMap Ultra ή EcoMap Ultra 2, υπάρχει η ευαισθησία χρώματος που ουσιαστικά τα διαφοροποιεί
τα μηχανήματα όλες αυτές τις σειρές σε σχέση με τη σειρά Striker. Δηλαδή εδώ μπορώ να δώσω ένταση παραπάνω στα χρώματα όπως βλέπετε ή να κατεβάσω ένταση στα χρώματα μειώνοντας το -2, -3, -4 μέχρι -10 που πάει, είτε να το έχω στο προεπιλογή που είναι η γενική αποδεκτή, η εργοστασιακή ας πούμε ρύθμιση. Να πούμε ότι αυτό το φίλτρο υπάρχει και στα GPS Map. Αυτό κάνει λοιπόν η ευαισθησία χρώματος. Και πάμε στον παλμό, που εδώ τώρα ο παλμός τι γίνεται. Παλμός ενεργοποιώντας τον και πατώντας τις 3 τελείες έχουμε τη δυνατότητα να τον έχουμε είτε πλήρες, όπως είναι σε όλη την Pro σειρά EcoMap USD 2 και EcoMap Ultra 1, ενώ μπορώ να τον έχω ή μεταβλητό στη σειρά EcoMap USD 2 και EcoMap Ultra 2, και μπορώ να κρατήσω και το χρόνο διατήρησης μέσα στον παλμό από 1 δευτερόλεπτο, από το ανενεργό, δηλαδή να μην μένει πολύ ο στόχος μέσα στον παλμό, είτε στο 1 δευτερόλεπτο είτε στα 2 δευτερόλεπτα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα μένει λίγο παραπάνω ο στόχος μέσα στον παλμό, ανάλογα δηλαδή πώς το θέλω. Συνήθως στο 1 δευτερόλεπτο το αφήνουμε. Λοιπόν, πάμε πίσω και έχουμε τη γραμμή βάθους όπως ξέρουμε, που είναι αυτή η παράλληλη γραμμή που βλέπετε που δείχνει μπορούμε να τη μετακινήσουμε πάνω κάτω ανάλογα πόσο θέμε. Αυτό βέβαια το έχουμε ανενεργό εμείς. Είτε το περιθώριο είναι λευκή γραμμή, ουσιαστικά μας δείχνει τα όρια του αισθητήρα, που βλέπει το κέντρο του αισθητήρα σε σχέση με το τι υπάρχει πάνω από το βυθό. Εντάξει. Αυτό μπορεί να κάνει το περιθώριο. Τα σύμβολα ψαριών όπως ξέρουμε είναι στο ανενεργό. Η ταχύτητα απόδοσης δεδομένων τι κάνει, όπως σε όλα τα μηχανήματα, είτε είναι Striker, είτε είναι GPS Map, είτε είναι EcoMap. Όταν έχω 1-1, κάνω μία εκπομπή και ας πούμε ότι κάνει ένα κλικ η οθόνη προς τα αριστερά, δηλαδή προχωράει η οθόνη 1. Ένα κλικ. Όταν το βάλω στο 2:1, κάνω μία εκπομπή και μεταφέρω 2 στήλες προς τα αριστερά. Όταν το βάλω στο 4, βλέπετε ότι έχει τραβηχτεί πολύ η εικόνα και ουσιαστικά έχει μεγαλώσει και η ταχύτητα κύλησης από μόνη της, διότι παράγει λιγότερες, πώς να το πούμε τώρα για να γίνει πιο αυτό, δηλαδή παράγει περισσότερες στήλες δεδομένων, εντάξει, όσον αφορά την κύληση προς τα αριστερά της οθόνης. Και όταν το πάω στο 8:1 κάνει, ας το πούμε ότι κάνει μια εκπομπή και 8 πώς να το πούμε, μεταφορές της οθόνης προς τα αριστερά, και βλέπετε ότι έχει αλλάξει η ταχύτητα κύλησης, παρόλο που όπως θα δούμε ταχύτητα κύλησης είναι στο 5. Αυτό μπορεί να μας βοηθήσει στα βαθιά νερά, δηλαδή να το βάλουμε ας πούμε στο 2:1, γιατί υπάρχει μεγαλύτερη απόσταση που χρειάζεται μάλλον να διανύσει το σήμα από την επιφάνεια μέχρι το βυθό και να γυρίσει πίσω, οπότε μπορούμε να το σετάρουμε αυτό στο 2:1, ούτως ώστε να έχουμε μια πιο καλή αποτύπωση και όσον αφορά τους στόχους και όσον αφορά τις αψίδες. Αυτό όσον αφορά και την ταχύτητα απόδοσης δεδομένων. Βλέπετε όταν το έβαλα τώρα στο 1:1 πόσο έχει μαζευτεί το γράφημα, δηλαδή πόσο έχουν μαζευτεί οι στόχοι. Και πάμε πίσω και να δούμε το για προχωρημένους, το οποίο είναι όπως ξέρουμε κλασικά το όριο αναζήτησης βυθού, δηλαδή απλά σετάρουμε με ένα συγκεκριμένο βάθος, είτε 100 είτε 200 είτε 600 μέτρα, και το μηχάνημα αν χάσει το βυθό για τον ΑΒ λόγο θα ψάξει να βρει μέσα σε αυτή την ας πούμε κλίμακα που του έχουμε ορίσει εμείς, χωρίς να χρειάζεται να ψάχνει όλη την κλίμακα. Λοιπόν, πάμε πίσω και πάμε στο εγκατάσταση, που όπως ξέρουμε στο εγκατάσταση είναι τα αισθητήρια. Εδώ πέρα υπάρχουν βέβαια προεπιλεγμένες ρυθμίσεις Sonar γιατί είμαστε στον demo, αλλά εδώ πέρα θα μας βγάλει την επιλογή μοντέλο εισιτηρίου. Πατάμε απάνω, θα μας βγάλει μάλλον είτε αυτόματη αναγνώριση είτε χειροκίνητη. Χειροκίνητη θα μας το βγάλει ως επιλογή αισθητήρα. Πατάμε πάνω στο επιλογή, μας βγάζει τη λίστα με τους αισθητήρες, τους διαθέσιμους.
Επειδή στα EcoMap, γενικά σε όλη τη σειρά EcoMap, η αναγνώριση του εισιτηρίου από τη στιγμή που θα το συνδέσουμε πάνω στο μηχάνημα γίνεται αυτόματα, εκτός αν έχουμε επιλέξει εμείς από προηγούμενη ρύθμιση χειροκίνητα, οπότε θα πρέπει να μπούμε στο μενού και να πάμε εδώ στο εγκατάσταση και να το επιλέξουμε χειροκίνητα. Λοιπόν, αυτά ήταν όσον αφορά το μενού του βυθομέτρου κλασικού τύπου του EcoMap Ultra 2. Όπως είδαμε, οι διαφορές είναι στον παλμό, που όπως είπαμε μπορούμε πλέον να τον έχουμε μεταβλητό, όπως είναι και στα GPS Map, και οι δύο ρυθμίσεις που δείξαμε στην απόρριψη θορύβου, η οποία είναι το χρωματικό όριο και η εξομάλυνση. Αυτό λοιπόν ήταν και ένα βίντεο σχετικά με τη σειρά EcoMap Ultra 2 όσον αφορά το βυθόμετρο και ποιες διαφορές έχει με τη σειρά EcoMap Ultra 1, και κάποιες ρυθμίσεις που δείξαμε, που ουσιαστικά οι ρυθμίσεις στη σειρά EcoMap είτε στη σειρά GPS Map είναι σχετικά ίδιες, δεν έχουν κάποια διαφορά. Δηλαδή είτε έχω ένα EcoMap Chirp, είτε έχω ένα EcoMap Ultra, είτε έχω ένα EcoMap Ultra 2, είτε έχω ένα EcoMap Plus, ουσιαστικά η φιλοσοφία είναι η ίδια. Εντάξει, απλά έχω ανάλογα τώρα και με τις συνθήκες του βυθού και με τις συνθήκες θορύβου και με τις συνθήκες ρευμάτων μπορώ να προσαρμόσω είτε χειροκίνητα, μπορώ να προσαρμόσω και χειροκίνητα την απολαβή μου και τα φίλτρα μου, ούτως ώστε να έχω μια πιο καθαρή εικόνα χωρίς να θυσιάσω, όπως είδαμε στη συγκεκριμένη περίπτωση στην απόρριψη θορύβου, χωρίς να θυσιάσω, να ανεβάσω δηλαδή πολύ την παρεμβολή μου, τόσο ώστε να θυσιάσω κάποιους στόχους που είτε είναι περιφερειακά του κόνου, είτε δεν είναι καλά μέσα εντός του κόνου, είτε είναι μικροί και θα μου τους βγάλει εκτός εφόσον ανεβάσω την παρεμβολή στο υψηλό. Οπότε μπορώ να χρησιμοποιήσω την παρεμβολή είτε στο κλειστό είτε στο χαμηλό και να δουλέψω το χρωματικό όριο, που ουσιαστικά θα κόψω τα χρώματα των αδύνατων στόχων και θα κρατήσω μόνο τα χρώματα που με ενδιαφέρουν. Και η εξομάλυνση που, όπως είπαμε, θα μας εξομαλύνει την εικόνα του θορύβου και θα έχω μια πιο καθαρή εικόνα στο βυθόμετρό μου. Λοιπόν, αυτό ήταν και ένα βιντεάκι για τη σειρά EcoMap Ultra 2 και θα επανέλθουμε σε επόμενο βίντεο.